Σίγουρα έχεις ακούσει να λέγεται δόντια σε μια μέρα και μάλιστα ολόκληρο το τόξο, δηλαδή να βγάλει κάποιος όλα του τα δόντια ή να μην έχει καθόλου δόντια, να του τοποθετηθούν εμφυτεύματα σε μια μέρα και την ίδια μέρα ή λίγο πιο μετά, πάντως σε πολύ σύντομο διάστημα, να τοποθετήσει δόντια. Συμβαίνει αυτό, μπορεί να ισχύει. Πράγματι ισχύει. Θα σου δείξουμε ένα περιστατικό ενός ασθενής μας για να καταλάβεις το πώς. Εδώ λοιπόν βλέπεις ένα περιστατικό πραγματικό ασθενούς μας, όχι μοντέλο, έχει γίνει αυτή η δουλειά σε στόμα. Έχουν τοποθετηθεί 8 εμφυτεύματα στην κάτω γνάθο για να μπορέσουν να στηρίξουν μια οδοντοστοιχεία και ο ασθενής έπρεπε να έχει δόντια για το επόμενο διάστημα μέχρι ότου να μπουν τα κανονικά. Αυτό λοιπόν που γίνεται, φτιάχνεται μια κατασκευή ακριλική, πλαστική δηλαδή, όπως αυτή εδώ που βλέπεις, η οποία έχει κάποιες τρύπες εδώ πέρα και έρχεται και εφαρμόζει επάνω στα εμφυτεύματα τα οποία έχει βάλει. Μπορεί η εργασία αυτή να γίνει σε μία μέρα, εμείς προτιμάμε για να έχει μία καλή αισθητική να το κάνουμε σε 2 με 3 μέρες από τη στιγμή που βάζουμε τα εμφυτεύματα. Από τη στιγμή λοιπόν που η εργασία αυτή μπει μέσα στο στόμα, με βίδες, όπως βλέπεις δηλαδή αυτά εδώ τα βιδάκια, μπαίνουν μέσα σε αυτές τις τρύπες, ακριβώς όπως το βλέπεις εδώ, και με ένα ειδικό εργαλείο, αφού μπουν όλες οι βιδούλες, βιδώνεται η εργασία αυτή πάνω στα δόντια του, με αποτέλεσμα να μένει σταθερή, να μπορεί να τρώει με αυτή και να λειτουργεί. Εξυπακούεται ότι έχει πάρει ο ασθενής ειδικές οδηγίες για το πώς θα την καθαρίζει και ότι για ένα διάστημα περίπου 1 μηνός οι τροφές οι οποίες θα μπορεί να φάει θα πρέπει να είναι πάρα πολύ μαλακές και να είναι πολύ προσεκτικό στο κλείσιμο. Γι' αυτό είναι και πολύ σημαντικό να επιλέγουμε τους ασθενείς μας όταν κάνουμε τέτοιες δουλειές, διότι είναι απαιτητικές από άποψη χειρουργείου και ασφαλώς είναι πάρα πολύ δαπανηρές, διότι είναι μεγάλος ο αριθμός των εμφυτευμάτων και τα δόντια τα οποία τοποθετούνται σε τελική φάση έχουν και αυτά ένα κόστος υψηλό, διότι αποτελούνται από υλικά τα οποία είναι μεγάλης αξίας.